Με ειλικρίνεια θα πω ότι δεν μετανιώνω για καμιά μου επιλογή που έχει σχέση με τη δουλειά μου. Γιατί εγώ χωρίς τη δουλειά μου, χωρίς το contact, αυτή την επαφή με τον κόσμο, δεν μπορώ να ζήσω. Παθαίνω κατάθλιψη. Χαίρομαι να πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ σαν την Κατσιβέλα, με το μαλλί εδώ πέρα πάνω, άβαφτη και απεριποίητη, και οι κυρίες και οι κύριοι να με σταματούν και να μου μιλούν για τα θέματά τους και τα προβλήματά τους. Δεν με κούρασε ποτέ αυτό. Δεν ενοχλήθηκα ποτέ επειδή με αναγνώρισαν στην παραλία και βλέπανε την κυταρίτιδα. Μια χαρά κάθομαι και συζητάω μαζί τους. Η αγάπη μου για τη δουλειά μου με ξεπερνάει. Ξεπερνάει την αγάπη μου για όλα τα άλλα. Μάρα, αυτό σημαίνει άρα ότι είσαι ευτυχής με τον τρόπο που εξελίχθηκε η ζωή σου, γιατί αυτό ήταν που πραγματικά ήθελες. Κατερίνα, αν δεν είχε έρθει η δραματική σχολή και αν δεν είχε έρθει αυτή η επαφή με τους νέους ανθρώπους που γεμίζουν ένα άλλο τεράστιο κομμάτι ψυχής, γιατί δεν έχει να κάνει μόνο με το αν έχεις παιδιά ή δεν έχεις παιδιά, έχει να κάνει με το αν μπορείς να προσθέσεις ένα πολύ μικρό λιθαράκι στη διαμόρφωση μιας ανθρώπινης προσωπικότητας. Φυσικά. Όταν αυτό το δεν το πετυχαίνεις πάντα. Όταν όμως το πετυχαίνεις, αυτή η ευγνωμοσύνη που βλέπεις στα μάτια των παιδιών, όχι όλων, αλλά σε μια μεγάλη πλειοψηφία, όταν βλέπεις αυτά τα μάτια και σου λένε ένα ευχαριστώ και ξέρεις ότι το νιώθουν, έστω εκείνη τη στιγμή, γιατί μετά χωρίζουν οι δρόμοι των ανθρώπων. Είναι αξία ανεκτήμητη. Είναι αξία ανεκτήμητη. Και αυτό συζητούσα με τον αγαπημένο σου σύζυγο πριν και τον παρακαλούσα να έρθει να ξεκινήσουμε στη σχολή παρέα, γιατί έχω μάθει πόσο ευσυνείδητος δάσκαλος είναι και τον θέλω στα παιδιά μου. Αυτό συζητούσα. Εντάξει, μην κάνεις να κοκκινίζεις τώρα, γιατί δεν φαίνεται κιόλας είμαι μπλεχρινός. Θα τα πούμε αυτά. Είσαι σταράτος, αγάπη μου. Αυτό. Έχεις το σκούρο το μαλλί, αλλά αυτή τη γοητεία της λευκής επερνίδας. Σήμερα με τον κρατερό τον κατσούρι. Τι γίνεται, παιδιά, σήμερα. Είναι σταράτος κλασικός. Λοιπόν, σταράτος κλασικός. Να σου πω. Εντάξει, είναι σταράτος κλασικός.